Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλό και ευλογημένο Σαββατοκύριακο εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και να περνάτε όμορφα. Να θυμάστε πως έχετε δικαίωμα να περνάτε όμορφα, να ξεκουράζεστε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Είμαι απέραντα ευγνώμων για την υπέροχη ενεργειακή μας παρέα. Είστε όλες και όλοι υπέροχοι και πραγματικά σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τα υπέροχα σχόλια που γράφετε. Έχετε ευγένεια, έχετε ευπρέπεια, σεβασμό, καλοσύνη. Και πραγματικά είμαι ευγνώμων. Ευγνώμων και για κάθε καινούρια εγγραφή και για κάθε like. Είναι σημαντικό να θυμάστε να πατάτε like αν σας αρέσει το βίντεο, γιατί βοηθάτε πάρα πολύ το βίντεο να το προβάλλει πιο πολλές φορές στο YouTube και κατά συνέπεια βοηθάτε το κανάλι και βοηθάτε και μένα. Άλλωστε δεν είμαστε μια υπέροχη παρέα εδώ, γιατί να μην μεγαλώνουμε συνέχεια. Like λοιπόν αν σας αρέσει το βίντεο. Θέλω να στείλω έναν θερμότατο χαιρετισμό και μια ζεστή αγκαλιά σε όλους τους Έλληνες του εξωτερικού. Πραγματικά με συγκινείτε πάρα πολύ με την αγάπη και τη στήριξή σας. Και για να μην αναφέρω μία χώρα, θα πω από τον Καναδά μέχρι την Αυστραλία. Είναι για μένα πάρα πολύ σημαντικό και ταυτόχρονα συγκινητικό να είστε πάντα όλοι καλά. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε ότι σε κάθε περίπτωση τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι δεν μπορεί να ταιριάζουν σε όλους σας. Σε κάποιους ταιριάζουν και μου το γράφετε ότι είναι σαν προσωπικό και σας ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Παρόλα αυτά όμως, αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να δούμε το θέμα μας. Κάποιος θα σε εκπλήξει. Τι θα κάνει? Εννοείται πως κάθε θέμα που κάνω είναι πάντα με πολύ αγάπη και θετική ενέργεια και αυτά ελπίζω να μας δείξουν εδώ και οι καρτούλες. Παρ' όλα αυτά, όπως καλά γνωρίζετε, η ζωή δεν έχει μόνο τα όμορφα. Σε κάθε περίπτωση και το να γνωρίζουμε την αλήθεια είναι πολύτιμο. Πάμε λοιπόν να επιλέξετε αμέθιστο, ροζ χαλαζία, μαύρη τουρμαλίνη. Και ξεκινάμε ευθύς αμέσως. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε, ποιος θα σε εκπλήξει και τι θα κάνει. Και θα ξεκινήσω με την κάρτα βάσης, που πολύ δύσκολη κάρτα βάσης έχουμε παιδιά, δεν θα σας το κρύψω, δεν θα σας πω ψέματα, γιατί δεν λέω και ποτέ και γιατί δεν έχει και νόημα για μένα. Λοιπόν, εδώ έχουμε τον πύργο. Ο πύργος είναι μεγάλη αρκάνα και ίσως κάποιοι από εσάς παρακολουθείτε το άνοιγμα αυτό γιατί έχετε βιώσει ένα δύσκολο χωρισμό με κάποιον άνθρωπο και επιθυμείτε να είστε και πάλι μαζί προφανώς, να σας κάνει μια πολύ ευχάριστη έκπληξη, να κάνει τη μεγάλη ανατροπή. Για πάμε να δούμε, θα γίνει αυτή η ανατροπή. Παιδιά, τι γίνεται εδώ, όλους τους υπότες μου έχετε ανοίξει. Μάλιστα.
Λοιπόν, να κάνουμε μία αναφορά στα ζώδια. Καταρχάς, γιατί ξέρω ότι κάποιοι από εσάς θέλουν πάρα πολύ να ακούν και τα ζώδια. Οκ. Παρότι το έχω δηλώσει πάρα πολλές φορές ότι εγώ δεν είμαι αστρολόγος, απλή αναφορά κάνω στα ζώδια. Εντάξει, και ξέρω κάποια έτσι πολύ γενικά. Έχουμε το ζώδιο των διδύμων, έχουμε το ζώδιο του καρκίνου και έχουμε και το ζώδιο του τοξότη εδώ. Τι γίνεται λοιπόν εδώ, τι γίνεται εδώ σε αυτό το δικό σας άνοιγμα? Έχουμε να κάνουμε με μία σχέση η οποία δυστυχώς δεν ήταν ισορροπημένη σχέση. Κάποιος έδινε πάρα πολλά και κάποιος λιγότερα ή μπορεί και τίποτα. Άρα λοιπόν ούτως ή άλλως όταν οι σχέσεις είναι μη ισορροπημένες υπάρχουν, έτσι δεν μπορεί να έχουν και μεγάλη διάρκεια στο χρόνο, εκεί είναι το θέμα, γιατί δυστυχώς μπορεί εσείς να είστε εδώ, είτε είστε κοπέλες είτε είστε αγόρια, πω αυτή την κάρτα όταν την πλησιάζω κοντά, τέλος πάντων έστω την κρατήσω εδώ. Έχουμε μια υπέροχη βασίλισσα κούπα εδώ. Είτε λοιπόν είστε αγόρια είτε κορίτσια. Είναι ξεκάθαρο ότι ότι είστε άνθρωποι που προσφέρετε, που δίνετε αγάπη και που πιστεύετε ότι πρέπει να δίνετε αγάπη, αγάπη, αγάπη. Εκεί όμως, όταν δεν ισχύει το ίδιο και για την άλλη πλευρά, είναι που χάνονται οι ισορροπίες. Τώρα, βλέπω ότι ήταν μία ιστορία κάπως, μπορεί να υπήρχε πάρα πολύ έντονο πάθος, έτσι, πολύ έντονο πάθος, αλλά ίσως και μία επιπολαιότητα. Για κάποιους ο άνθρωπος αυτός έτσι μπορεί να είναι και ένας έτσι τύπος εριστικός, δηλαδή πολύ εύκολα να μπαίνει σε λεκτικές αντιπαραθέσεις και να φαίνεται να το απολαμβάνει κιόλας όλο αυτό. Έτσι. Είναι κάποιοι άνθρωποι που αυτός είναι ο χαρακτήρας τους. Παρόλα αυτά όμως υπάρχει και ένα πολύ μεγάλο δίλημμα για αυτόν τον άνθρωπο. Αντιμετωπίζει ένα πολύ μεγάλο δίλημμα. Για να δούμε τι θα γίνει παρακάτω στην εξέλιξη. Θα μας αποκαλυφθεί το δίλημμα, θα γίνει κάτι, θα γίνει μία ανατροπή. Άνοιξα. Λοιπόν, εδώ έχουμε έναν πολύ καλό φίλο. Προφανώς μπορεί να έχετε έναν κοινό φίλο. Και υπάρχουν και μυστικά, παιδιά. Να τα διλήμματα επιβεβαιώνονται εδώ με την καρτούλα, με τα μυστικά, όπως και να το κάνουμε. Και πολύ πιθανόν, έτσι, να βρεθείτε κάπου έξω και να γίνει μία συνάντηση μεταξύ σας, απρόσμενη συνάντηση, την οποία, έτσι, δεν το ξέρετε, δεν το έχετε υπολογίσει, μπορεί να βγείτε με μία φίλη, με έναν φίλο να πιείτε ένα καφέ. Και τσουπ, ξαφνικά να δείτε μπροστά σας το πρόσωπο αυτό. Για να δούμε τι θα γίνει λοιπόν εκεί, για να δούμε τι μυστικά είναι αυτά που σας έχει κρατήσει κρυφά και που προφανώς χάλασαν και όλη τη σχέση αυτή ανάμεσά σας. Για να δούμε τι θα δούμε. Τι θα δούμε. Wow, τροχός της τύχης. Φαίνεται ότι θα υπάρξει πολύ μεγάλη ανατροπή. Πολύ μεγάλη ανατροπή. Τα πάνω κάτω έρχονται. Μεγάλη αρκάνα και μεγάλη αρκάνα αρχιερέας. Εδώ έχουμε και το ζώδιο του Ταύρου τώρα. Λοιπόν, παρατηρήστε παρακαλώ πολύ αυτή την κάρτα στη συγκεκριμένη ταρό. Έχει σημασία που σας το λέω. Κοιτάξτε, ο Γεωργός γυρίζει πίσω και κρατά ένα πεντάκτηνο. Στην κλασική ταρό δεν κρατά τίποτα. Κάθεται και περιμένει. Εδώ όμως έχει μαζέψει εδώ κάτι από τη σοδιά του.
Θα μπορούσα να πω σε ένα σενάριο, έτσι απλώς θέλω να κρατάω και λίγο μικρό καλάθι, είναι γενικό άνοιγμα. Δεν θέλω έτσι να σας δώσω πολύ μεγάλη χαρά, ενθουσιασμό. Θα κάνω όμως την αναφορά, δεν μπορώ να μην την κάνω αφού εμφανίστηκε η κάρτα. Φαίνεται λοιπόν ότι εδώ κάπως ο άνθρωπος αυτός θα αρχίσει να σας βλέπει εκεί που θα γίνει αυτή η συνάντηση. Σαν να σας βλέπει, να σας δει πλέον πιο σοβαρά, παιδιά. Εάν δηλαδή εδώ έχουμε την επιπολαιότητα, μπορώ να το πω ξεκάθαρα, του συγκεκριμένου υπότι εδώ, μπαστούνι, εδώ έχουμε μια πολύ μεγάλη αλλαγή και είναι εδώ, με αυτή την κάρτα που σας έδειξα τόσο πολύ αναλυτικά, με τον Γεωργό που γυρίζει πίσω και κρατάει το πεντάκτηνο, είναι σαν να υπάρξει τουλάχιστον αν μη τι άλλο η πρόθεση να σας προσφέρει κάτι αντίστοιχα από αυτά που έχετε προσφέρει κι εσείς. Όντως, μια τεράστια ανατροπή, πιστεύω και μια τεράστια έκπληξη ταυτόχρονα. Θα ανοίξω άλλη μια τελευταία καρτούλα να δούμε, κάτι να δούμε. Άλλο, ό,τι θέλουν οι καρτούλες μας να μας πούν. Πολύ μεγάλη αρκάνα ρε παιδιά, τι γίνεται, και εδώ δεν μας έδωσε και πολύ ξεκάθαρη απάντηση, εδώ που τα λέμε. Λοιπόν, ένα σενάριο με την αρχιέρεια είναι όσες έχετε ρωτήσει για κάποιον άντρα ότι μπορεί να υπάρχει μία γυναίκα στη ζωή του, όχι απαραίτητα σχέση, έτσι, μπορεί να είναι μαμά, φίλη, αδερφή, οτιδήποτε, η οποία μπορεί να τον επηρεάζει αρνητικά, να ξέρετε. Αυτό ισχύει κυρίως έτσι για τα κορίτσια μου. Λοιπόν, που έχουν ρωτήσει για κάποιον άντρα. Πάλι η αρχιέρεια μας μιλάει για μυστικά. Είναι δεύτερη φορά που γίνεται αναφορά στο δικό σας το άνοιγμα για μυστικά. Και τώρα θέλω μία ακόμη καρτούλα. Τι να κάνω. Μήπως έχουμε κάτι πιο ξεκάθαρο. Και σας παρακολουθεί, παιδιά, αυτός ο άνθρωπος. Εντάξει, αυτή είναι μία έξτρα πληροφορία. Γιατί δεν προσπαθώ να πάρω μία τελευταία έτσι διευκρίνηση και απλά έχω πληροφορίες, αλλά δεν θέλω κάτι πιο συγκεκριμένο. Μάλιστα. Λοιπόν, επειδή δεν πιστεύω ποτέ στο τυχαίο και επειδή το πάλεψα πάρα πολύ και πιστεύω ότι όσο και να συνεχίζω, για κάποιο λόγο θα βγαίνουν κάπως αρνητικές κάρτες. Δεν αναιρώ τίποτα από ό,τι σας έχω πει μέχρι στιγμής. Δηλαδή το πιστεύω ότι θα βγείτε κάπου, θα πάτε, θα συναντηθείτε με αυτόν τον άνθρωπο, θα γίνει μια πάρα πολύ μεγάλη αλλαγή. Δηλαδή αυτή η αλλαγή, παιδιά, μπορεί να έχει να κάνει με το ότι μπορεί να μάθετε κάτι το οποίο δεν γνωρίζατε. Και ξαφνικά κάπως να ξεκαθαρίσουν κάποια πράγματα, να γίνουν πολύ σημαντικές αποκαλύψεις, και αυτό μια τεράστια αλλαγή είναι, γιατί αν εσείς πριν ήσασταν σε μια κατάσταση που δεν γνωρίζατε την αλήθεια, τώρα θα μάθετε την αλήθεια, αυτό πιστεύω, και έχω την αίσθηση, πολύ έντονα όμως, ότι έχουμε να κάνουμε με έναν άνθρωπο ο οποίος είναι επιπόλαιος, κάνει παιδιάστικες δηλαδή συμπεριφορές, αυτό εννοώ, και είναι και εθεροβάμων, δηλαδή πετά στα σύννεφα. Άρα, δυστυχώς, παρόλο που σας είπα εδώ αυτά που σας είπα, ότι αρχίζει να σας βλέπει πιο σοβαρά κλπ. Αυτό είναι παροδικό. Δεν θα έχει διάρκεια. Και πραγματικά λυπάμαι, αλλά εντάξει, για όποιον από εσάς μπορεί να ισχύει, είναι καλύτερα να είστε προετοιμασμένοι και να κρατάτε μικρό καλάθι. Εάν και εφόσον γίνει αυτή η συνάντηση, εάν και εφόσον γίνουν αυτές οι αποκαλύψεις,
κρατήστε μικρό καλάθι, μην ενθουσιάζεστε. Αφήστε την κατάσταση να εξελιχθεί και το βλέπετε. Γιατί δυστυχώς οι τελευταίες καρτούλες που έχω ανοίξει δεν είναι και τόσο θετικές. Παρ' όλα αυτά την έκπληξη θα την έχετε και θα την έχετε και εκτός της συνάντησης. Θα είναι και η έκπληξη και οι αποκαλύψεις που πρόκειται να γίνουν και η παροδική, η πρόσκαιρη αλλαγή που θα δείτε σε αυτόν τον άνθρωπο και πραγματικά εύχομαι να είναι και μόνιμη αλλαγή, να είναι πολύ θετική. Εντάξει, γενικό άνοιγμα είναι, μπορεί να έχουμε κάποια στοιχεία συγκεκριμένα και μετά, έτσι, να υπάρξει και μια θετική εξέλιξη. Στο δικό μας πάντως εδώ το άνοιγμα, δυστυχώς είδα ότι δεν θα αλλάξει και είναι και, εντάξει, θα ήταν και λίγο περίεργο γιατί συνήθως οι άνθρωποι δεν αλλάζουν. Μπορεί να κάνουν μια προσπάθεια προκειμένου να κατακτήσουν κάτι, να πετύχουν κάτι, να δείξουν έναν άλλο χαρακτήρα. Αλλά μετά θα γυρίσουν πίσω στο χαρακτήρα τους. Αυτά αγαπημένες και αγαπημένοι. Πάμε να περάσουμε στο δεύτερο μας άνοιγμα και να δούμε τι θα γίνει και τι έκπληξη είναι αυτή που σας περιμένει. Ποιος είναι αυτός που θα σας κάνει αυτή την έκπληξη, αγαπημένες και αγαπημένοι. Για να δούμε, για να δούμε. Μα τι υπέροχη κάρτα είναι αυτή. Τι υπέροχη κάρτα είναι αυτή που έχετε κάρτα βάσης. Που σημαίνει έτσι ότι έχετε υπέροχες ποιότητες ως άνθρωποι. Έχουμε εδώ την αυτοκράτηρα. Είναι το αρχέτυπο της μητέρας. Είναι πάντα γεμάτη αγάπη, κατανόηση για τους γύρω της. Θέλει να προστατεύει πάντα. Και βέβαια, επειδή ακριβώς αυτό το είναι αρχέτυπο, μιλάμε για αρχέτυπα και αυτό το ρόλο μπορεί να τον παίξει και ένας σύντροφος στη ζωή σας, είναι ακριβώς για μένα ο ιδανικός και ο απόλυτος σύντροφος. Εσείς εδώ είστε λοιπόν σε αυτή την υπέροχη καρτούλα. Έχετε αυτές τις πολύ υψηλές ποιότητες ως άνθρωποι και εύχομαι και ελπίζω να δούμε αντίστοιχα και για την άλλη πλευρά. Για να δω. Παπα, παιδιά, τι τους κάνατε και είναι τόσο πληγωμένοι. Θα μου πείτε τώρα μπορεί να μην τους έχετε κάνει και τίποτα, γιατί μερικοί άνθρωποι πληγώνονται και από μόνοι τους. Ναι, γίνονται και αυτά. Κάτι συμβαίνει εδώ, μήπως ήταν μία παράλληλη σχέση, υπάρχει τρίτο πρόσωπο, είτε από τη δική σας την πλευρά είτε από την άλλη. Η μία κάρτα μετά την άλλη έρχεται να επιβεβαιώσει μη ισορροπημένη σχέση. Κάποιος έδινε πάρα πολλά και κάποιος λιγότερα. Τώρα αυτός ο βασιλιάς κούπα βέβαια εδώ μας προβληματίζει. Εμένα. Γιατί δεν μου συνάδει με τις προηγούμενες κάρτες. Βασιλιάς λοιπόν εδώ κούπα, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας με το ζώδιο του Σκορπιού. Έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος είναι έτσι πολύ ήρεμος. Τώρα δεν ξέρω πόσο ήρεμη μπορεί να είναι Σκορπιοί, αλλά λέμε τώρα. Είναι η μοναδική κάρτα που δεν βρίσκω να έχει αντιστοιχεία απόλυτη με το ζώδιο που την έχουν ταυτίσει. Τέλος πάντων. Δεν τα έχω φτιάξει εγώ αυτά, εγώ απλά λέω τη γνώμη μου. Λοιπόν, ήρεμος, πολύ, αγαπησιάρης, τρυφερός, ευαίσθητος, ρομαντικός, ειρηνοποιός, όλα αυτά τα και καλλιτέχνης, μάλιστα. Λοιπόν, νομίζω ότι τώρα έτσι πήρα εδώ με αυτή την καρτούλα, πήρα μια πιο συγκεκριμένη απάντηση για να σας μεταφέρω και σε εσάς. Πολύ πληγωμένος, πιθανότατα
παράλληλη σχέση, μη ισορροπημένη σχέση, σας έχει αγαπήσει πάρα πολύ αυτός ο άνθρωπος. Και εγώ πιστεύω ότι σας αγαπάει και ακόμα, γιατί δεν νομίζω ότι είναι τυχαίο που εμφανίστηκε αυτή η κάρτα εδώ. Όμως, παρόλα αυτά, φαίνεται ότι έδωσε, έτσι τουλάχιστον αυτό νιώθει, ότι έδωσε πολλές μάχες για τη δική σας την ιστορία και δεν κατάφερε έτσι να νικήσει. Νιώθει λοιπόν ότι έχει αποχωρήσει ηττημένος από αυτή τη σχέση ή ηττημένη τέλος πάντων για τους κυρίους της παρέας μας. Για να δούμε παρακάτω τι θα γίνει, θα υπάρξει έκπληξη ή όχι. Αγαπημένη κάρτα επίσης εδώ από την κυρία Λένορμαν, το αστέρι. Ποντίκια παιδιά. Ποντίκια, πω. Λοιπόν, και ποντίκια και το σταυρό ανοίξαμε, εντάξει. Την ελπίδα να ξέρετε δεν τη χάνει από μέσα του. Η ελπίδα είναι εκεί και θα την έχει, να μην σας πω και διαβίου, όπως και την αγάπη. Το πιστεύω, τα πιστεύω αυτά που σας λέω. Δεν τα λέω έτσι. Παρ' όλα αυτά, μέσα στο σπιτάκι του έχει ή το σπιτάκι της έχει ποντίκια και να ξέρετε ότι όλη αυτή την ιστορία, το χωρισμό σας, τον βιώνει πάρα πολύ αρνητικά. Δηλαδή, το βιώνει σαν μια μεγάλη δοκιμασία, σαν μια αρρώστια, σαν κάτι πάρα πολύ δύσκολο. Αυτό να ξέρετε. Και σίγουρα δεν είναι καθόλου ευχάριστο. Θα μου πείτε κάποιοι, κάποιες, ότι και τι με νοιάζει εμένα, τι κάνει, από τη στιγμή που δεν είμαστε μαζί. Δίκιο έχετε, αλλά οκ, εντάξει. Σας μεταφέρω κάποιες πληροφορίες, για όποιον ενδιαφέρεται. Για να δούμε. Τι άλλο θα δούμε. Wow. Τι λέτε ρε παιδιά εδώ, λέτε να έχουμε τέτοια ανατροπή. Θα τρελαθώ σήμερα, για να... Πα. Μάλιστα. Λοιπόν, έχω μείνει άφωνη. Η ανατροπή της ανατροπής, ανατροπή. Λοιπόν, η πρώτη καρτούλα εδώ που σας έδειξα, που είναι και μια εξαιρετική, είναι μια πάρα πολύ ωραία κάρτα, πολύ θετική, είναι η κάρτα του ήρωα και του νικητή, είναι θετική στα όλα της, φυσικά και στα αισθηματικά. Και επειδή έχουμε μπαστούνια, έχουμε και πάθος, πάρα πολύ πάθος παιδιά. Και έχουμε και έρωτα εδώ, έχουμε και έρωτα. Όλα μαζί λοιπόν, και έρωτας και πάθος και καινούριο ξεκίνημα. Μου φαίνεται ότι κάποιοι από εσάς πραγματικά έχετε να περιμένετε επιστροφή αυτού του ανθρώπου στη ζωή σας. Πώς θα γίνει να φύγει από εδώ και να έρθει εδώ, η ζωή έτσι κι αλλιώς είναι ο πιο εφάνταστος σεναριογράφος. Άρα θα βρεθεί τρόπος προφανώς. Και εδώ έχουμε την κάρτα της δύναμης. Η δύναμη μιλά πάντα για τη δύναμη της υπομονής και της επιμονής. Άρα λοιπόν, και επίσης, κάποιες φορές δηλώνει τη συμφιλίωση, παιδιά. Είναι δηλαδή σαν η μία κάρτα μετά την άλλη να έρχεται να επιβεβαιώνει, είναι απολύτως συντονισμένες ενεργειακά και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί ενισχύει και την ερμηνεία που σας έχω δώσει. Μάλιστα, άρα και εδώ έτσι δείχνει, όπως σας είπα, το μεγάλο πάθος, δείχνει το ζευγάρι το οποίο έχει κοινούς στόχους, τους αρέσει να κάνουν μαζί πράγματα, να έχουν δραστηριότητες, να πηγαίνουν εκδρομές, δείχνει το πολύ ταιριαστό ζευγάρι, αλλά και στο ερωτικό επίσης. Είναι πάρα πολύ ταιριαστό το ζευγάρι αυτό που υποδεικνύεται από αυτή την κάρτα. Και μ' αρέσει ιδιαιτέρως τη συγκεκριμένη ταρό, γι' αυτό σας την έδειξα και από κοντά, γιατί βλέπετε, είδατε ότι ο ήρωας και ο νικητής, δαφνοστεφανωμένος, δαφνοστεφανώνει, επιστρέφει, το βλέπετε, πάνω στο άλογο είναι,
επιστρέφει. Και δαφνοστεφανώνει και την κοπέλα. Πάρα πολύ ωραίο. Και φυσικά επίσης εδώ έχουμε τον ερωτευμένο, που συνήθως δηλώνει το καινούριο, αλλά όχι μόνο. Γιατί αυτός εδώ ο ακόλουθος, που φυσικά δεν θα παραλείψω να πω ότι όταν έχουμε κούπες, έχουμε ροή, δεν έχουμε και απόλυτη σταθερότητα, δηλαδή μπορεί μια στιγμή να φαίνεται πάρα πολύ ερωτευμένος, εκεί λίγο χαλάει το balance, η ισορροπία. Τη μία στιγμή μπορεί να φαίνεται πάρα πολύ ερωτευμένος και την άλλη στιγμή να φαίνεται έτσι απόμακρος, θλιμμένος, τα έχει αυτά. Αυτό το παλικαράκι εδώ, παρόλα αυτά, γι' αυτό συμβολίζει και τον εφηβικό έρωτα, που εκεί έχουμε πολλά σκαμπανεβάσματα. Όταν ακολουθεί όμως μία κάρτα Μεγάλη Αρκάνα, που είναι η δύναμη και που πάντα μιλάει για την εσωτερική μας δύναμη, έτσι, θεωρώ ότι είναι η κατάσταση, έτσι, πάει για επιστροφή του ανθρώπου που έχετε σκεφτεί και ιδιαιτέρως βεβαίως σε όσους ταιριάζουν αυτά που έχω πει μέχρι στιγμής. Γιατί και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό όταν κάνουμε ένα άνοιγμα, να σας ταιριάζει. Γιατί αν ήταν μια τελείως διαφορετική ιστορία, εκεί εντάξει, μπορεί να υπάρχουν και κάποιες αμφιβολίες. Εδώ όμως έχουμε μια πολύ δύσκολη σχέση, παράλληλη σχέση, ταλαιπωρίας μπορώ να πω σχέση, όμως από την άλλη πλευρά σίγουρα υπάρχει αγάπη, άρα και η δική σας η καρτούλα εδώ έχει ανταπόκριση, είναι πολύ σημαντικό, έτσι. Με την αυτοκράτηρα που εμφανιστήκατε εσείς, έχουμε αγάπη, έχουμε ελπίδα και φαίνεται ότι αυτή την ελπίδα καταφέρνει και την κάνει πράξη και βεβαίως εννοείται σε όσους το επιθυμείτε, όσες το επιθυμείτε, σας το εύχομαι ολόψυχα, αγαπημένες και αγαπημένοι. Πάρα πολύ ωραία και πολύ, αυτή ήταν έκπληξη παιδιά και για μένα, σας το ομολογώ. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ. Ποιος είναι αυτός που θα σε εκπλήξει και τι θα κάνει. Κάρτα βάσης, ψιλοζόρικη κάρτα βάση, φυσικά εννοείται ότι είναι έτσι μία απολύτως καθημερινή έτσι, οικία ενέργεια σε όλους μας, οι άγρυπνες νύχτες. Και αν δεν είναι οι άγρυπνες νύχτες, είναι τα σενάρια που κάνουμε πολλές φορές μέσα στο μυαλό μας και σκεφτόμαστε ασταμάτητα, γιατί θέλουμε να βρούμε λύση, γιατί μπορεί να σκεφτόμαστε τι θα γινόταν αν είχα κάνει αυτό, αν είχα κάνει εκείνο, αν είχα κάνει το άλλο. Φυσικά, να θυμάστε, είναι κάτι που το λέω πάντα όταν εμφανίζεται αντίστοιχη κάρτα, ότι η υπερανάλυση δεν βοηθάει ποτέ. Ίσα ίσα μας εξαντλεί και ψυχικά και σωματικά. Σίγουρα πάντως ταλαιπωρείστε πάρα πολύ, κάτι έχετε στο μυαλό σας διαρκώς, προφανώς για κάποιον άνθρωπο, έτσι. Για να δούμε τι θα δούμε, τι γίνεται εδώ από την άλλη πλευρά. Πολύ μεγάλη αρκάνα μαζεμένη εδώ μας έπεσε. Λοιπόν, έχουμε το ζώδιο του ζυγού, το ζώδιο του εγώ καιρό. Wow, τι λες τώρα, τι γίνεται εδώ παιδιά με το δικό σας άνοιγμα. Λοιπόν, αυτό που αφορά κάποιους σίγουρα είναι ότι αυτός ο άνθρωπος μπορεί να είναι ένας πάρα πολύ χειριστικός άνθρωπος. Ένα σενάριο. Ένα άλλο σενάριο ότι αυτός ο άνθρωπος μπορεί να είναι εγκλωβισμένος σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση η οποία τον ζορίζει, νιώθει ότι είναι φυλακισμένος εκεί μέσα, ότι αδυνατεί να φύγει από αυτή την κατάσταση,
Αυτά όλα τα δύσκολα. Γενικά βλέπω και ένα πολύ ανταγωνιστικό άτομο, επίσης. Πολύ ανταγωνιστικό άτομο. Παρόλα αυτά, παιδιά, οι κάρτες σας λένε ότι κάτι λένε για καινούριο ξεκίνημα, Και μάλιστα, έτσι, επειδή ξέρω, μου γράφετε, μου ζητάτε τους χρόνους και έχετε δίκιο. Αλλά δυστυχώς ή ευτυχώς, η Ταρό δεν έχει χρόνους. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο μπορεί να δείτε και οποιοδήποτε άνοιγμα, όποια στιγμή και να το δείτε, και από εκείνη την ώρα μετράει για εσάς. Εντάξει. Έχουμε λοιπόν μία από τις ελάχιστες κάρτες στην Ταρό που έχουν χρόνους. Και εδώ είναι η Άνοιξη. Και ο μήνας που διανύουμε, μήνας της Άνοιξης είναι. Φαίνεται λοιπόν σαν να σας κάνει μια τεράστια έκπληξη, γιατί αυτό είναι πραγματικά έκπληξη, αυτός ο άνθρωπος, και να έρχεται ξανά κοντά σας, να σας ζητά να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα. Είναι σαν να βγαίνει το ουράνιο τόξο, μετά από την καταιγίδα και μετά από τις δυσκολίες. Είναι σαν πλέον να εξομαλύνεται μια κατάσταση και με πολύ ωραίες και θετικές ενέργειες. Τώρα μια γυναίκα θα παίξει ρόλο, γιατί η κάρτα έπεσε την ώρα που ανακάτευα. Μια γυναίκα λοιπόν θα παίξει πολύ σημαντικό ρόλο σε αυτήν την επανασύνδεση. Να τολμήσω να πω τη λέξη, να το και το υπέροχο το αστέρι μας. Ασχολείται με το εμπόριο αυτός ο άνθρωπος. Αν ασχολείται με το εμπόριο, θα πάει πάρα πολύ καλά, παιδιά. Οικονομικά θα πάει τρέλα. Λοιπόν, θα μου πείτε δεν σας αφορά, έχετε απόλυτο δίκιο. Λοιπόν, μπορεί να ασχολείστε εσείς όμως με το εμπόριο. Εντάξει, θα πάτε σούπερ. Λοιπόν, για να δούμε. Για να δούμε τι άλλο θα δούμε. Τι θα γίνει, τι εξέλιξη θα έχει όλη αυτή η ιστορία. Μάλιστα. Παιδιά, είναι απίστευτο αυτό που έχει γίνει εδώ. Μα απίστευτο, δηλαδή 3 στα 3 οι κάρτες που έχω ανοίξει εδώ είναι και οι 3 αρνητικές και αρνητικότατες, μπορώ να πω. Λοιπόν, αλλά τι να κάνουμε, ίσως τελικά δεν είναι, η γυναίκα που θα παίξει ρόλο δεν θα είναι για την επανασύνδεσή σας, αλλά μια γυναίκα που υπάρχει ανάμεσά σας, εντάξει. Λοιπόν, παρότι δεν έχει εμφανιστεί ξεκάθαρα εδώ η ύπαρξη τρίτου προσώπου, παρόλα αυτά όμως δεν γίνεται κάτι συμβαίνει εδώ. Προσέξτε με, σε όσους από εσάς ταιριάζουν αυτά που έχω πει μέχρι στιγμής, θέλω να είστε πάρα πολύ προσεκτικοί και προσεκτικές. Διότι εδώ έχουμε ύποπτα πράγματα. Λοιπόν, θα μου πείτε έτσι κι αλλιώς έχει εμφανιστεί και μία βασίλισσα εδώ. Πολλές φορές όμως δηλώνει το χωρισμό η βασίλισσα. Σπαθί συγκεκριμένα. Τον ανταγωνισμό σας τον είπα, ανταγωνιστικός άνθρωπος, πάρα πολύ ανταγωνιστικός και μπορεί να είναι και χειριστικός, έτσι, ή εγκλωβισμένος σε μια δύσκολη κατάσταση. Παρόλα αυτά ξεκάθαρα εμφανίστηκε το καινούριο ξεκίνημα και μάλιστα με μεγάλη αρκάνα, είπα μέσα στην Άνοιξη συγκεκριμένα, και εδώ έχουμε την αποκατάσταση, έτσι, ότι εξομαλύνεται η σχέση κλπ. Βγαίνει το ουράνιο τόξο. Και με την κυρία Λένορμαν καλά τα πήγαμε. Έλα μου όμως που εδώ έχουμε άλλες αποκαλύψεις. Εδώ λοιπόν η πρώτη καρτούλα που είναι η Σελήνη, σας λέει ότι πρέπει να είστε πάρα πολύ προσεκτικοί. Ποιον πιστεύετε και τι εμπιστεύεστε, γιατί η εξαπάτηση είναι πάρα πολύ συχνή όταν εμφανίζεται η κάρτα της Σελήνης. Η Σελήνη και πανσέλινος να είναι, δεν έχουμε καθαρό. Δεν είναι ήλιος, δεν φωτίζει τα πάντα. Μπορεί να κρύβει λοιπόν πολλά πράγματα. Παρόλα αυτά υπάρχει πολύ μεγάλη θλίψη για το χωρισμό.
Αυτό δεν μπορεί να το αρνηθεί κανείς, φαίνεται ξεκάθαρα, το βλέπετε πως είναι εδώ ο άνθρωπος. Και εδώ είναι μία κάρτα που δηλώνει και το οριστικό τέλος. Και επειδή πραγματικά είναι ένα εντελώς συγκρουσιακό άνοιγμα, γι' αυτό το λόγο φυσικά εννοείται ότι θα ανοίξω, δεν πρόλαβα, μάλιστα. Παιδιά, δεύτερη φορά σε ένα άνοιγμα να βλέπω κάρτα η οποία μπορεί να υποδηλώνει χειριστικό άνθρωπο, έως και νάρκισσο, μπορώ να σας πω, αυτό με βάζει σε πολλές σκέψεις. Θέλω να είστε πάρα πολύ προσεκτικοί, εγώ γι' αυτό προσπάθησα να σας δώσω όσο το δυνατόν περισσότερες πληροφορίες. Το μεγαλύτερο όπλο σας είναι να ακούσετε το ένστικτό σας. Δεν έχετε πιο δυνατό όπλο από αυτό. Το ένστικτό σας πάρα πολύ ψηλά. Δεν μου αρέσει αυτός ο άνθρωπος. Πιστεύω ότι θα επιστρέψει κοντά σας. Θα σας... πώς να το πω αυτό, θα σας υποσχεθεί τον ουρανό με τ' άστρα. Δεν θα είναι όμως αυτή η αλήθεια. Δεν γίνεται να βλέπω τόσο δύσκολες κάρτες. Δεν γίνεται. Κάτι δεν πάει καλά με αυτόν τον άνθρωπο και εξακολουθούν να πέφτουν αρνητικές κάρτες. Οπότε πάρα πολύ μεγάλη προσοχή, μην αφήσετε τον ενθουσιασμό σας να σας παρασύρει, γιατί δεν είναι για καλό αυτή η επιστροφή, δυστυχώς. Αγαπημένες και αγαπημένοι, λυπάμαι πάρα πολύ που δεν είχαμε μία θετική έκβαση. Προσέξτε λοιπόν και μην παρασυρθείτε. Το ένστικτό σας πάνω απ' όλα αυτό θα ακούτε. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.